πιο δυνατά που είναι. Κυρίες και κύριοι, από την πλάτη του Μερικάνου του Παππούλου τη φόρμα του, Γιούκα Λάρκουνα! Και ελπίδα 2, παρακαλώ, σηκωθείτε όσοι να το τιμήσετε. Και αυτό το θρυλικό αυτοκίνητο μιας θρυλικής κατηγορίας που έτρεξε μεταξύ 82 και 86 μέχρι που απαγορεύτηκε από τη βία στο Παγκόσμιο Πρωτάθλημα επειδή δεν είχε συνδεθεί μόνο με θαυμάσιες επιδόσεις αλλά και με θανατηφόρα ατυχήματα. Ήταν ο Γιούχα Κάνκουνεν! Αλλά δεν έχουν τελειώσει